Ωραία. Και ποιο είναι το κλειδί για να ανοίξει αυτή η πόρτα της ενίσχυσης? Τα τιμολόγια αγοράς. Είναι κυριολεκτικά το Α και το Ω σε αυτό το πρόγραμμα. Και για να είμαστε ξεκάθαροι, δεν μιλάμε απλά για χρήματα που μοιράζονται οριζόντια. Όχι. Μιλάμε για μια απόλυτα στοχευμένη στήριξη. Για να ξεκλειδώσει ανακούφιση, πρέπει αποδεδειγμένα να υπάρχουν έγκυρα τιμολόγια αγοράς για συγκεκριμένους μήνες. Είναι απολύτως αδιαπραγμάτευτο. Και είναι λογικό, γιατί αυτό είναι ο μόνος τρόπος να διασφαλιστεί ότι οι κρατικοί πόροι πηγαίνουν με ακρίβεια σε όσους πραγματικά επενδύουν κεφάλαια στις καλλιεργίες τους. Είναι το απόλυτο διαβατήριο. Χωρίς τα σωστά παραστατικά, απλά δεν υπάρχει καμία πρόσβαση. Οκ, πώς θα λειτουργήσει όμως στην πράξη το σύστημα? Τα βήματα είναι εξαιρετικά απλά, αλλά έχουν τεράστιο ενδιαφέρον. Πρώτον, έως τα τέλη Μαΐου, περιμένουμε να ανοίξει η ειδική ψηφιακή πλατφόρμα για να καταχωρηθούν όλα αυτά τα δεδομένα. Άρα, ψηφιοποίηση, ταχύτητα, τέλος η χαρτούρα. Όμως, το πραγματικά εντυπωσιακό, το σημείο που αξίζει τη μέγιστη προσοχή, είναι ο χρονικός ορίζοντας του μέτρου. Επιλέξιμα τιμολόγια μπορούν να εκδίδονται μέχρι τον Αύγουστο του 2026. Ναι, καλά ακούσατε, μέχρι το 2026. Δεν πρόκειται για μια απλή στιγμιαία ένεση ρευστότητας. Μιλάνε για έναν μακροπρόθεσμο σχεδιασμό που προσφέρει ένα τεράστιο παράθυρο ασφαλείας, ώστε να μπορούν να προγραμματιστούν οι επόμενες αγροτικές σεζόν. Ας περάσουμε τώρα στα νούμερα, δηλαδή στη ροή του χρήματος. Η όλη διαδικασία δεν πληρώνεται με μιας. Πηγαίνει βήμα-βήμα, τμηματικά, ακολουθώντας τα έξοδα της περίοδου. Έχουμε και λέμε. Όσα τιμολόγια κόπηκαν τον Μάρτιο και τον Απρίλιο μπαίνουν στην πρώτη γραμμή πληρωμής για τα μέσα Ιουνίου. Στη συνέχεια, τα τιμολόγια του Μαΐου και του Ιουνίου πάνε για εξόφληση στα μέσα Ιουλίου. Και τέλος, τα τιμολόγια του Ιουλίου και του Αυγούστου δρομολογούνται για τα μέσα Σεπτεμβρίου. Υπάρχει απόλυτη λογική εδώ. Είναι ένας σταδιακός διαχωρισμός, η αγορά τροφοδοτείται με ρευστότητα σε τακτά διαστήματα, αποφεύγουμε τις απότομες διακυμάνσεις και υπάρχει ξεκάθαρος έλεγχος. Είναι, θα λέγαμε, ένας τέλεια συγχρονισμένος χορός ανάμεσα στα έξοδα του παραγωγού και τα έσοδα της ενίσχυσης. Για να το κάνουμε ακόμα πιο ξεκάθαρο, ας δούμε τους σταθμούς αυτούς στη σειρά. 3 είναι οι κρίσιμες ημερομηνίες που πρέπει να μείνουν χαραγμένες στο μυαλό μας για τον σωστό οικονομικό προγραμματισμό. Σταθμός πρώτος, μέσα Ιουνίου. Σταθμός δεύτερος, μέσα Ιουλίου. Και σταθμός τρίτος, μέσα Σεπτεμβρίου. Και γιατί δίνουμε τόση έμφαση σε αυτό? Γιατί αυτή η ξεκάθαρη γραμμική ροή εξαλείφει την αβεβαιότητα. Η προβλεψιμότητα, κακά τα ψέματα, είναι το πιο ισχυρό εργαλείο. Όταν υπάρχει η γνώση για το πότε ακριβώς θα πιστωθούν τα κεφάλαια, ο προγραμματισμός, είτε πρόκειται για εξοπλισμό είτε για εργάτες, γίνεται με απόλυτη ασφάλεια.